Το Rocky 4, 1985, είναι μία από τις πιο αγαπημένες ταινίες της σειράς Rocky, με πρωταγωνίστρια τη θρυλική αναμέτρηση μεταξύ του Rocky Balboa και του Ivan Drago. Η ταινία όχι μόνο παρουσιάζει έντονες μάχες στο ring, αλλά μεταφέρει και ένα ισχυρό μήνυμα αποφασιστικότητας και φιλίας. Δυστυχώς, πολλά από τα αστέρια που πρωταγωνίστησαν σε αυτή την κλασική ταινία δεν είναι πια μαζί μας. Στο σημερινό βίντεο, αποτείουμε φόρο τιμής στους 14 νεκρούς ηθοποιούς του Rocky 4, ανατρέχοντας τις καριέρες τους και την κληρονομιά που άφησαν πίσω τους εκατομμύρια θαυμαστές. Burt Young ως Paulie Pennino. Ο Burt Young, του οποίου το πραγματικό όνομα είναι Gerald Tommaso DeLuise, γεννήθηκε στις 30 Απριλίου 1940 στο Queens της Νέας Υόρκης. Ήταν 45 ετών όταν εντάχθηκε στο Rocky 4 το 1985 ως Paulie Pennino, ο ιδιότροπος αλλά πιστός κουνιάδος του Rocky Balboa. Ο ρόλος τον έφερε πιο κοντά σε ένα παγκόσμιο κοινό, ειδικά μετά την υποψηφιότητά του για Όσκαρ για την αρχική ταινία Rocky 1976. Μια σπάνια τιμή για έναν δευτεραγωνιστή ηθοποιό που αγαπήθηκε για την σπαρακτικά ρεαλιστική του ερμηνεία. Λίγοι γνωρίζουν ότι πριν γίνει διάσημος στον κινηματογράφο, ο Young ήταν πεζοναύτης στον ΙΠΑ και επαγγελματίας πυγμάχος, κερδίζοντας 32 από τους 34 αγώνες του. Η πειθαρχία των χρόνων του στον στρατό και στο ring διαμόρφωσε το τραχή βλέμμα και την κουρασμένη αλλά αποφασιστική έκφραση που ήταν βασικά μέρη του χαρακτήρα που υποδίθηκε ως Paulie. Αλλά πίσω από τη λάμψη του Rocky, η πραγματική του ζωή ήταν τόσο σκοτεινή όσο και η κινηματογραφική του ρόλη. Το 1974, η σύζυγός του, Gloria, πέθανε ξαφνικά, αφήνοντάς τον με τη μικρή του κόρη. Η προσωπική θλίψη οδήγησε τον Young να αποσυρθεί σε μια ήσυχη ζωή, αναφέροντας σπάνια την οικογένειά του σε συνεντεύξεις. Υπέστη επίσης οικονομικές δυσκολίες τη δεκαετία του 1980 λόγω μιας σειράς δευτερευόντων ρόλων και επιτυχημένων ταινιών και μάλιστα σκέφτηκε να σταματήσει εντελώς την υποκριτική. Παρά τα αυτά, επέμεινε, εμφανιζόμενος σε ταινίες όπως το Once Upon a Time in America 1984, το Back to School 1986 και το Win-Win 2011, συχνά υποδιόμενος σκληρούς χαρακτήρες που αντικατόπτριζαν πιστά την προσωπικότητά του. Η ζωή του Burt Young εκτός πλατό ήταν κάθε άλλο παρά ειρηνική. Διεύθυνε ένα εστιατόριο στο Bronx, έτρεξε στον μαραθώνιο της Νέας Υόρκης το 1984 και στα τελευταία του χρόνια απολάμβανε τη ζωγραφική και τη συγγραφή. Μερικά από τα έργα τέχνης του έχουν εκτεθεί σε διεθνείς γκαλερί. Οι πινακές του παρουσιάστηκαν σε μία σκηνή στην ταινία του 2006 Rocky Balboa, ένα διακριτικό σύμβολο της διασταύρωσης της τέχνης και της πραγματικής ζωής. Ωστόσο, τα γυρατιά δεν τον άφησαν άφωνο. Στα γεράματά του, ο Burt Young φέρεται να πάλευε με καρδιακές παθήσεις, κολπική μαρμαριγή και αθυροσκλήρωση, οι οποίες εξασθένησαν σοβαρά την υγεία του. Πέθανε στις 8 Οκτωβρίου 2023, σε ηλικία 83 ετών, στο Λος Άντζελες. Η επίσημη αιτία θανάτου ήταν καρδιακή προσβολή, με την καρδιακή προσβολή να αναφέρεται ως ένας από τους παράγοντες που συνέβαλαν. Τάφηκε στο κημητήριο Mount St. Mary's στο Flushing του Queens, έναν ήσυχο τόπο ανάπαυσης στην καρδιά της Νέας Υόρκης, όχι μακριά από το μέρος όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε. Η περιουσία του εκτιμήθηκε στα $2 εκατομμύρια, ένα μέτριο ποσό, για έναν θρύλο του κινηματογράφου με καριέρα που εκτείνεται σε σχεδόν 50 χρόνια. Ο Λιρό Νέμαν στον εαύτο του. Ο Λιρόι Νέμαν, γεννημένος ως Λιρόι Λέσλι Ράγκβιστ, γεννήθηκε στις 8 Ιουνίου 1921 στο Σεντ Πολ της Μινεσότα. Το 1985, σε ηλικία 64 ετών, έκανε μια απροσδόκητη εμφάνιση ως ο εαυτός του στο Rocky 4, προσδίδοντας αξιοπιστία στις σκηνές της πυγμαχίας. Η στιγμή άφησε το κοινό άφωνο, αλλά ήταν απόλυτα σύμφωνη με το πάθος του για το άθλημα και τη δημόσια εικόνα του. Τα παιδικά χρόνια του Νέμαν δεν ήταν εύκολα. Ο βιολογικός του πατέρας εγκατέλειψε την οικογένεια, η μητέρα του ξαναπαντρεύτηκε αρκετές φορές και αναγκάστηκε να πάρει το επώνυμο του θετού πατέρα του σε νεαρή ηλικία. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σπούδασε τέχνη και ξεκίνησε την καριέρα του στο περιοδικό Playboy, όπου εικονογράφησε για 50 χρόνια και δημιούργησε τον διάσημο χαρακτήρα της Φέμλιν. Ταξίδεψε επίσης σε όλο τον κόσμο, ζωγραφίζοντας για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, το Super Bowl, αγώνες πυγμαχίας, καζίνο του Las Vegas, βραδιές jazz, ακόμη και πορτρέτα της φύσης.
Με την ικανότητά του να απαθανατίζει ζωντανές στιγμές με τολμηρές πινελιές, ο Νέμαν έγινε γρήγορα γνωστός ως ο πρώτος μεγάλος καλλιτέχνης του αθλητισμού στον κόσμο. Το 1957 παντρεύτηκε την Τζάνετ Μπέρν, με την οποία παρέμεινε για 55 χρόνια μέχρι τον θάνατό του. Έζησαν σε ένα ιστορικό διαμέρισμα στο Hotel des Artistes του Μανχάταν, όπου κάποτε έμεναν θρύλοι όπως ο Νόρμαν Ρόγκουελ και ο Ρούντολφ Βαλεντίνο. Η αγάπη και η σταθερότητα της Τζάνετ θεωρήθηκαν σημαντική συναισθηματική υποστήριξη που βοήθησε τον Νέμαν να ξεπεράσει τις προσωπικές του δυσκολίες και να συνεχίσει να επικεντρώνεται στην τέχνη του. Παρά τη φήμη και την επιτυχία του, με εκτιμόμενη καθαρή περιουσία $20 εκατομμυρίων, ο Λιρόι Νέμαν δεν ήταν απρόσβλητος από αντιπαραθέσεις. Οι κριτικοί τέχνης συχνά χλέβαζαν το έργο του ως υπερβολικά εμπορικό, κατηγορώντας τον ότι κολακεύει το κοινό αντί να εκφράζει την αληθινή καλλιτεχνική του φύση. Ενεπλάκη επίσης σε πολυάριθμες αγωγές για πνευματικά δικαιώματα και διαφορές ιδιοκτησίας. Ο πλούσιος τρόπος ζωής του, με το δικό του στούντιο, το ρετυρέ της Νέας Υόρκης και τα ταξίδια σε όλο τον κόσμο, τον επιβάρυνε σημαντικά οικονομικά στα τελευταία του χρόνια. Το 2010, το δεξί του πόδι ακροτηριάστηκε λόγω αρτηριακής ανεπάρκειας, αλλά συνέχισε να ζωγραφίζει. Ο Λιρόι Νέμαν πέθανε από φυσικά αίτια στη Νέα Υόρκη στις 20 Ιουνίου 2012. Μόλις 12 ημέρες μετά τα 91 γενέθλιά του, τάφηκε στο νεκροταφείο Γκούντλον στο Μπρόγκς, όπου είναι θαμμένοι πολλές από τις πιο διάσημες προσωπικότητες της ιστορίας. Ο Καρλ Γκουέντερς, γνωστός επαγγελματικά ως Απόλλο Κριντ, γεννήθηκε στις 14 Ιανουαρίου 1948 στη Νέα Ορλεάνη. Ήταν 37 ετών όταν υποδίθηκε τον Απόλλο Κριντ στην ταινία Ρόκι 4 1985. Η ιδανική ηλικία για να υποδηθεί έναν περήφανο, συναισθηματικά φορτισμένο πρωταθλητή. Ο Απόλλο δεν ήταν μόνο ο μακροχρόνιος αντίπαλος του Ρόκι Μπαλμπόα, αλλά και ένα πολιτιστικό είδωλο, δυνατό, έξυπνο και η ενσάρκωση του αμερικανικού χαρίσματος. Ο ρόλος μετέτρεψε τον Καρλ Γκουέντερς από έναν άγνωστο πρώην παίκτη του NFL σε έναν από τους μεγαλύτερους αστέρες δράσης της δεκαετίας του 1980. Αλλά η ζωή του δεν ήταν μόνο λάμψη και έγκλη. Ο Γκουέντερς πέρασε από 3 αποτυχημένους γάμους, ο καθένας από τους οποίους κατέληξε σε διαζύγιο. Αν και σπάνια μιλούσε γι' αυτό δημόσια, στενοί φίλοι αποκάλυψαν ότι πάλευε με τη μοναξιά στο παρασκήνιο. Αφού υποδίθηκε τον Απόλλωνα, ο Γκουέντερς πάλεψε να ξεφύγει από τη σκιά του χαρακτήρα, εμφανιζόμενος σε ταινίες δράσης όπως το Predator 1987 και το Action Jackson 1988, αν και καμία από τις δύο δεν σημείωσε την επιτυχία του Ρόκι. Το 1996, ενώ γυριζόταν τον ρόλο του Chubbs στην ταινία Happy Gilmore, ο Γκουέντερς υπέστη κάταγμα σπονδύλου κατά τη διάρκεια ενός κόλπου. Ο τραυματισμός τον άφησε με χρόνιο πόνο για χρόνια, μια σιωπηλή σωματική τραγωδία για τον πρώην αθλητή υψηλού επίπεδου. Ωστόσο, συνέχισε να εργάζεται, κάνοντας φωνητικές εντολές και τηλεοπτικές εμφανίσεις, και έκανε ξανά μεγάλη αίσθηση ως Grief Karga στο The Mandalorian από το 2019 έως το 2023, για το οποίο έλαβε υποψηφιότητα για Emmy σε ηλικία 70 ετών. Στην πραγματική ζωή, ο Γκουέντερς είπε ότι προτιμούσε το θέατρο από το ποδόσφαιρο, κάτι που τον οδήγησε να ακολουθήσει μεταπτυχιακό στο δράμα, ενώ εξακολουθούσε να παίζει για τους Oakland Raiders. Έζησε μια ιδιωτική ζωή, περνώντας τα τελευταία του χρόνια με την επιχρόνια σύντροφό του, Christine Klugian. Αλλά την 1η Φεβρουαρίου 2024, ο Καρλ Γκουέντερς πέθανε στον ύπνο του σε ηλικία 76 ετών. Αν και η οικογένειά του περιέγραψε τον θάνατο ως ειρηνικό, το κοινό βυθίστηκε στο πένθος, καθώς δεν είχε προσδιοριστεί επίσημη αιτία θανάτου και πιστεύεται ότι είχε υποστεί επιπλοκές από αθυροσκληρωτική καρδιοπάθεια. Η σωρός του αποτεφρώθηκε και λίγους μήνες αργότερα, στις 29 Αυγούστου 2024. Τιμήθηκε επίσημα με ένα αστέρι στη λεωφόρο της δόξας του Χόλιγουντ, διασφαλίζοντας ότι το όνομα Απόλλο Κριντ θα μείνει για πάντα στη μνήμη των αστέρων. Η εκτιμόμενη καθαρή του περιουσία ανέρχεται σε περίπου $8 εκατομμύρια, τα οποία έχει συσσωρεύσει από δεκαετίες υποκριτικής, σκηνοθεσίας, μεταγλώτησης και εμπορικής δουλειάς. Το πραγματικό της όνομα είναι Sylvia Mills και το καλλιτεχνικό της όνομα είναι Mary Ann Krindt. Η Sylvia Mills γεννήθηκε στις 13 Ιουνίου 1943 στο Λος Άντζελες της Καλιφόρνια.
έπαιξε τον πιο αξιομνημόνευτο ρόλο της ζωής της, τη Mary Ann Crint, τη σύζυγο του Apollo Crint, στην ταινία Rocky 2, και στη συνέχεια έκανε μια βαθιά συναισθηματική επιστροφή σε ηλικία 41 ετών στο Rocky 4 του 1985. Στην ταινία υποδίθηκε μια δυνατή, ανθεκτική γυναίκα που συνετρίβει εντελώς όταν ο σύζυγός της έπεσε στο ring μπροστά σε εκατομμύρια θεατές. Δεν ήταν απλώς ένας ρόλος, αλλά ένας στοιχειωτικός αποχαιρετισμός που άφησε ένα βαθύ σημάδι. Η καριέρα της Σίλβια Μίλς, ωστόσο, ήταν παράξενα σύντομη σε μια βιομηχανία που ήταν γνωστά για την αμήλικτη στάση της απέναντι στις έγχρωμες γυναίκες. Πριν από τις ταινίες της με τίτλο Rocky, πρωταγωνίστησε σε μια λιγότερο γνωστή τηλεοπτική ταινία με τίτλο Harambe, ένα έργο που σε μεγάλο βαθμό ξεχασμένο στην ιστορία του Hollywood. Αλλά ο ρόλος της ως Mary Ann Creed ήταν αυτός που της χάρισε τη στιγμή της λάμψης. Παρά τον περιορισμένο χρόνο που έπαιζε στην οθόνη, η Σίλβια άφηνε μια διαρκή εντύπωση σε κάθε της εμφάνιση. Το αποφασιστικό της βλέμμα καθώς παρακολουθούσε τον σύζυγό της να μπαίνει στο ring και η σταθερή φωνή της, καθώς παρακαλούσε τον Ρόκι να σταματήσει τον αγώνα στο Ρόκι, 4 μαρτυρούν το ισχυρό συναισθηματικό της εύρος. Ωστόσο, μετά το Ρόκι 4, η καριέρα της Σίλβια στην υποκριτική παραλίγο να τελειώσει. Δεν έχει εμφανιστεί σε καμία αξιοσημείωτη ταινία ή τηλεοπτική εκπομπή από τότε. Ορισμένες πηγές πιστεύουν ότι το 1979, αφού χώρισε με τον πρώην σύζυγό της, Robert Lee Mills, αποφάσισε να επικεντρωθεί στην οικογενειακή της ζωή. Άλλες πιστεύουν ότι, όπως πολλές μαύρες ηθοποιοί της γενιάς της, ήταν περιορισμένη από την έλλειψη ρόλων και ευκαιριών σε έναν κλάδο που εξακολουθούσε να είναι γεμάτος με φιλετικές και έμφυλες προκαταλήψεις. Είναι ατυχές το γεγονός ότι το ταλέντο της Σίλβια δεν έχει αναγνωριστεί πλήρως. Με μόνο 4 αναγνωρισμένους ρόλους στην καριέρα της, έχει σε μεγάλο βαθμό εξαφανιστεί από τη δημόσια μνήμη. Ενώ οι άνδρες ηθοποιοί της σειράς Rocky συνέχισαν να αναλαμβάνουν πρωταγωνιστικούς ρόλους και να γίνονται πολιτιστικά είδωλα, η Σίλβια χάθηκε αθόρυβα στην αφάνεια και δεν κλήθηκε καν να εμφανιστεί ξανά σε μεταγενέστερες ταινίες, όπως το Creed 2015, όπου ο χαρακτήρας της Mary Ann αντικαταστάθηκε από μία άλλη ηθοποιό. Η ζωή της Σίλβια έληξε ήσυχα στις 29 Μαρτίου 2011, στην πόλη καταγωγής της, το Λος Άντζελες. Πέθανε ήσυχα και πένθυμη σε ηλικία 67 ετών, μετά από μακρά μάχη. Δεν υπήρξε καμία πλούσια κηδεία ή επιμνημόσυνη δέηση στον τύπο. Ο θάνατός του ήταν γνωστός μόνο σε μια μικρή ομάδα θαυμαστών του Ρόκι και όπως και ο ρόλος του στην ταινία. Ήταν ήσυχος, συγκινητικός και τραγικά ξεχασμένος. Τόνι Μπάρτον ως Τόνι Ντιουκ Έβερς. Ο Τόνι Μπάρτον γεννήθηκε στις 23 Μαρτίου 1937 στο Φλίντ του Μίσιγκαν. Έπαιξε τον Τόνι Ντιουκ Έβερς, τον αφοσιωμένο προπονητή του Apollo Creed και αργότερα του Rocky Balboa στη σειρά ταινιών Rocky. Όταν εμφανίστηκε στην ταινία Rocky 4 το 1985, ήταν 48 ετών και ένας από τους 4 μόνο ηθοποιούς που εμφανίστηκαν και στις 6 πρωτότυπες ταινίες του Rocky. Αν και ήταν πάντα δευτερεύον χαρακτήρας. Ο Duke ήταν ο ήσυχος μαχητής, ο Μαζορέτα, ο παρακινητής και ο πόνος πριν από κάθε αγώνα. Αλλά η πραγματική ζωή του Τόνι Μπέρτον δεν ήταν λιγότερο βάναυση από το ring του box. Ήταν ο πρωταθλητής πυγμαχίας ελαφρών βαρέων βαρών Golden Gloves του Michigan State και ένας ταλαντούχος ποδοσφαιριστής λυκείου, αλλά η δόξα του ήταν βραχύβια. Το 1958, μετά από μια μέτρια επαγγελματική καριέρα στην πυγμαχία, στράφηκε στο έγκλημα και καταδικάστηκε σε φυλάκιση άνω των 3 ετών για διάρρηξη. Στη φυλακή, ο Μπάρτον βρήκε έναν νέο σκοπό στη ζωή, ανακάλυψε το ταλέντο του στην υποκριτική μέσω προγραμμάτων θεραπείας, υποκριτικής και ολοκλήρωσε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας στο Λος Άντζελες, ενώ παράλληλα σπούδαζε σε κέντρο αποκατάστασης. Μετά την αποφυλάκησή του, ξεκίνησε μια νέα ζωή, παίζοντας σε μικρά θέατρα στο Λος Άντζελες και σταδιακά έκανε όνομα με απαιτητικούς δευτερεύοντες ρόλους. Πρωταγωνίστησε στις ταινίες Assault on Precinct 13, 1976, Stir Crazy και The Shining, 1980, όπου εντυπωσίασε όχι μόνο με την υποκριτική του, αλλά και με το παιχνίδι σκακιού στα παρασκήνια, το οποίο ξεπέρασε αυτό του σκηνοθέτη Stanley Kubrick. Παρά το ταλέντο του και τις εμφανίσεις του σε τηλεοπτικές σειρές όπως τα The Rockford Files, Twin Peaks και The A-Team, ο Burton δεν βγήκε ποτέ πλήρως από τη σκιά του Duke, αλλά αυτό δεν τον ενοχλούσε. Για αυτόν, η επιβίωση, η υποκριτική και η αγάπη του κοινού ήταν μια άξια ανταμοιβή. Ωστόσο, τα τελευταία του χρόνια ήταν γεμάτα βάσανα. Ο γιος του, Μάρτιν, πέθανε από καρδιακή προσβολή το 2014, σε ηλικία 43 ετών.
Ο ίδιος ο Μπάρτον πάλευε με τον διαβήτη και τις επιπλοκές του για χρόνια. Τον τελευταίο χρόνο της ζωής του νοσηλευόταν συχνά, με την υγεία του να επιδεινώνεται λόγω έλλειψης της καλύτερης θεραπείας. Πέθανε στις 26 Φεβρουαρίου 2016, σε ηλικία 78 ετών, από επιπλοκές πνευμονίας. Αφήνει πίσω του τη σύζυγό του, Ray, 3 παιδιά και μια θλιμμένη κοινότητα θαυμαστών του Ρόκι. Κατά τη στιγμή του θανάτου του, η περιουσία του εκτιμήθηκε σε μόλις $1,5 εκατομμύριο. Ο Stu Nahan ως αθλητικός σχολιαστής. Ο Stu Nahan γεννήθηκε στις 23 Ιουνίου 1926 στο Λος Άντζελες και έκανε τον ντεμπούτο του ως αθλητικός σχολιαστής στη σειρά Rocky, έναν ρόλο που έπαιξε και στις 6 πρωτότυπες ταινίες, συμπεριλαμβανομένου του Rocky 4 1985, όταν ήταν 59 ετών. Στο Rocky 4, η βαθιά, έμπειρη φωνή του Nahan ζωντάνεψε το ring, καθώς ο Rocky αντιμετώπισε τον Ivan Drago, κάνοντας τον αγώνα να μοιάζει με πραγματικό αγώνα πυγμαχίας. Αυτό που πολλοί δεν γνωρίζουν είναι ότι πριν γίνει η φωνή αυτών των κινηματογραφικών συγκρούσεων, ο Stu Nahan ήταν ένας αστέρας τερματοφύλακας στο Πανεπιστήμιο McGill στον Καναδά και υπέγραψε με τη θρυλική ομάδα hockey Toronto Maple Leafs το 1946. Μεταπήδησε από τον επαγγελματικό αθλητισμό στην τηλεόραση, αναλαμβάνοντας αγαπημένους ρόλους σε παιδικές εκπομπές όπως ο Skipper Stu και ο Captain Philadelphia, χαρακτήρες που έχουν μείνει ανεξίτηλα χαραγμένοι στις παιδικές αναμνήσεις αμέτρητων θεατών. Η καριέρα του στο ραδιόφωνο και την τηλεόραση διήρκεσε περισσότερες από 3 δεκαετίες, συμπεριλαμβανομένων θητιών σε μεγάλους ραδιοφωνικούς σταθμούς όπως η KABC, KNBC και KTLA, καθώς και σε ραδιοφωνικούς σταθμούς όπως ο KFWB. Δεν ήταν μόνο αθλητικός ρεπόρτερ, αλλά και σχολιαστής για τους αγώνες των Philadelphia Flyers και του NFL. Αυτή η μακρά καριέρα του έχει χαρίσει βαθύ σεβασμό και εκτιμόμενη καθαρή περιουσία $2 εκατομμυρίων, μια άξια ανταμοιβή για τις δεκαετίες αφοσίωσής του. Αλλά πέρα από τα φώτα της δημοσιότητας, ο Stu Nahan αντιμετώπισε τη πιο δύσκολη μάχη της ζωής του. Το 2006 διαγνώστηκε με λέμφωμα έναν κακοήθη καρκίνο του αίματος. Παρά τη θεραπεία, το σώμα του σταδιακά εξασθενούσε λόγω της χημειοθεραπείας. Πέθανε στις 26 Δεκεμβρίου 2007, σε ηλικία 81 ετών, στο Studio City της Καλιφόρνια. Δεν υπήρξε σκάνδαλο ή διαμάχη γύρω από τον θάνατό του. Έφυγε από αυτόν τον κόσμο όπως είχε ζήσει, ήρεμα, επαγγελματικά και με αγάπη. Μάικλ Πατάκη ως Νικολάη Κολόφ. Ο Μάικλ Πατάκη γεννήθηκε στις 16 Ιανουαρίου 1938 στο Youngstown του Οχάιο. Το 1985, σε ηλικία 47 ετών, υποδίθηκε τον Νικολάη Κολόφ, τον ψυχρό, αυστηρό και ισχυρό μάνατζερ του πανύψηλου πυγμάχου Ιβάν Ντράγκο, στην ταινία Rocky 4. Αν και έπαιξε μόνο έναν δευτερεύοντα ρόλο, ο Πατάκη άφησε μια διαχρονική εντύπωση ως ένας σκληρός, κυρίαρχος χαρακτήρας που συμβόλιζε την ψυχρή λαβή της πολιτικής του ψυχρού πολέμου στο ring της πυγμαχίας. Γεννημένος από Ούγγρους μετανάστες, ο Πατάκης σπούδασε πολιτικές επιστήμες και θέατρο στο Πανεπιστήμιο της Νότιας Καλιφόρνιας πριν ξεκινήσει την καριέρα του με το θεατρικό έργο Zoo Story, το οποίο έκανε πρεμιέρα στο φεστιβάλ του Εδιμβούργου. Γρήγορα έγινε ένα γνωστό πρόσωπο στην τηλεόραση, εμφανιζόμενος σε αρκετές δημοφιλείς σειρές όπως το Star Trek, το Flying Nun, το Batman, το Mission Impossible και το McCloud, κυρίως ως ο Κλίγκον Κόραξ, ο οποίος υποκίνησε τον διαβόητο καυγά σε μπαρ στο επεισόδιο Trouble with Tribbles, αλλά πίσω από την ισχυρή του προσωπικότητα στην οθόνη κρυβόταν μια ήσυχη και μερικές φορές αβέβαιη ζωή. Ο Πατάκη δεν αποκάλυψε ποτέ λεπτομέρειες για τη σύζυγό του, τα παιδιά του ή τις προσωπικές του σχέσεις. Παρέμεινε τόσο χαμηλών τόνων που πολλοί άνθρωποι δεν γνώριζαν ότι είχε σκηνοθετήσει και κάνει την παραγωγή ταινιών όπως η Σταχτοπούτα 1977 και η Αρχοντική της Κρίσης 1976. Αν και εμφανίστηκε σε δεκάδες ταινίες, από το Airport 77 και το Love at First Bite μέχρι το Halloween 4. Οι περισσότεροι από τους ρόλους του ήταν δευτερεύοντες ή ταινίες δεύτερης κατηγορίας, γεγονός που εμπόδισε την καριέρα του να φτάσει στα ύψη ορισμένων συγχρόνων του. Ο Πατάκη πάλεψε με τον καρκίνο στα τελευταία του χρόνια. Πέθανε στις 15 Απριλίου 2010, σε ηλικία 72 ετών. Ο θάνατός του προκάλεσε μικρή δημόσια κατακραυγή, αλλά άφησε ένα κενό στις καρδιές των θαυμαστών των κλασικών ταινιών τρόμου και της σειράς Rocky.
Πριν από τον θάνατό του, ολοκλήρωσε τη φωνή του στον χαρακτήρα κινουμένων σχεδίων George Licker στην ταινία Tin Cans Without Labels, η οποία κυκλοφόρησε μετά θάνατον ως φόρος τιμής στην κληρονομιά του. Κατά τη στιγμή του θανάτου του, η εκτιμόμενη καθαρή περιουσία του Μάικλ Πατάκη ήταν περίπου $1 εκατομμύριο, ένα μέτριο ποσό, που αντανακλούσε μια πλούσια αλλά ταραχώδη καριέρα. Η ζωή του ήταν ένα παράδειγμα σπάνιας γενιάς καλλιτέχνη, αφοσιωμένου, ήσυχου, αλλά και δυναμικού. Ο James Brown ως ο εαυτός του, ο James Brown, του οποίου το πραγματικό όνομα ήταν James Joseph Brown. Γεννήθηκε στις 3 Μαΐου 1933 στο Barnwell της Νότιας Καρολίνας. Στην ταινία του 1985 Rocky 4, σε ηλικία 52 ετών, εμφανίστηκε ως ο εαυτός του, όχι ως φανταστικός χαρακτήρας. Ο James Brown ερμήνευσε την συγκινητική επιτυχία Living in America ως ο εαυτός του στο επικό ντεμπούτο του Apollo Creed πριν από τη μοιραία μάχη του με τον Ιβάν Ντράγκο. Η ταινία έγινε μία από τις πιο εμβληματικές μουσικές και κινηματογραφικές στιγμές της δεκαετίας του 1980, όταν η soul μουσική συνάντησε την πυγμαχία για να δημιουργήσει ένα πολιτιστικά εμβληματικό γεγονός. Αλλά πίσω από την έγκλη κρυβόταν μία ζωή γεμάτη αναταραχή, τραγωδία και αντιπαράθεση. Ο James Brown μεγάλωσε σε συνθήκες απόλυτης φτώχειας, γυαλίζοντας παπούτσια, κλέβοντας για να τα βγάλει πέρα και εκτείοντας ποινή φυλάκισης ανηλίκων. Το εξαιρετικό του ταλέντο και η ακλόνητη θέλησή του τον έκαναν μουσικό θρύλο. Ωστόσο, η ίδια ένταση οδήγησε και στην προσωπική του πτώση. Υπέμεινε 3 αποτυχημένους γάμους, ενεπλάκη σε πολλαπλές υποθέσεις ενδοοικογενειακής βίας, απέκτησε αρκετά παιδιά εκτός γάμου και συχνά ενεπλάκη σε μάχες για την επιμέλεια, διαφορές για διατροφή τέκνων, ακόμη και σε κατηγορίες για σεξουαλική παρενόχληση και επίθεση. Ο Μπράουν πάλευε επίσης με τον εθισμό του στα ναρκωτικά, ιδιαίτερα στην PCP και την κοκαίνη, κάτι που αποσταθεροποιούσε ολοένα και περισσότερο τη συμπεριφορά του. Κάποτε οδήγησε πέρα από τα σύνορα μιας πολιτείας σε μια παρανοϊκή φρενίτιδα, καταδιώχθηκε από την αστυνομία και τελικά καταδικάστηκε σε 6 χρόνια φυλάκισης, αν και εξέτησε λίγο περισσότερα από 2. Η φήμη του ως μουσικό είδωλο δεν μειώθηκε ποτέ, αλλά στην ιδιωτική του ζωή ήταν συχνά το επίκεντρο της προσοχής για βία, όπλα και ακανόνιστη συμπεριφορά. Τον τελευταίο χρόνο της ζωής του, ο James Brown υπέφερε από οξεία πνευμονία, η οποία οδήγησε σε καρδιακή ανεπάρκεια. Πέθανε ανήμερα τα Χριστούγεννα, 25 Δεκεμβρίου 2006, σε ηλικία 73 ετών. Ο θάνατός του σόκαρε τους θαυμαστές του, καθώς είχε εμφανιστεί λίγες μέρες νωρίτερα. Η κηδεία της έλαβε χώρα σε διάστημα αρκετών ημερών και έλαβε χώρα σε 3 ξεχωριστές τοποθεσίες, συμπεριλαμβανομένου του διάσημου θεάτρου Απόλλω στο Χάρλεμ. Ένας εύστοχος φόρος τιμής σε μια διακεκριμένη καριέρα. Ωστόσο, δεν τάφηκε αμέσως. Η σωρός της παρέμεινε σε θάλαμο ελεγχόμενης θερμοκρασίας για σχεδόν 2 μήνες. Καθώς υπήρχε νομική διαμάχη για τα περιουσιακά της στοιχεία και την κοινωνική της θέση μεταξύ των παιδιών της και του τελευταίου της συντρόφου, Tommy Ray Heine, του οποίου η νομιμότητα ως νόμιμη συζύγου της εξακολουθούσε να αμφισβητείται. Παρόλο που ο James Brown συγκέντρωσε πλούτο περίπου $100 εκατομμυρίων κατά τη διάρκεια της μουσικής του καριέρας, μεγάλο μέρος αυτών των χρημάτων χάθηκε λόγω αγωγών, δικαστικών εξόδων και κακοδιαχείρισης. Μετά τον θάνατό του, η διαθήκη του αποτέλεσε αντικείμενο μιας πικρής νομικής διαμάχης που διήρκεσε 15 χρόνια, καθιστώντας την κατανομή του πλούτου και της κληρονομιάς του μία από τις πιο περίπλοκες και σκανδαλώδεις διαφορές στην ιστορία της αμερικανικής μουσικής.